Είναι όλοι μόνο οι βασικοί, από εκεί δεν βλέπω. Παλτιάκι 32 να Εδώ τα παιδιά που θα γυρίσουν. εκεί βλέπετε ρε Λοϊδά. Η μπάλα μας πού είναι ρε παιδιά? Εγώ παίζω σε αυτό την αγώνα, αλλά δεν είναι. Τι έγινε ρε? Ανδρεάδες, μια μπάλα δεν χάσαμε. Εσύ δεν έφερες πριν να τη βρούμε. Δες εκεί πέρα πίσω που βάλανε από το τελείο. Πάνε να ψάξετε. Έξι είστε. Τώρα που θα περνάμε εδώ μπροστά. Γεια σας. Καλό παιχνίδι. Τι δεν έχει. Κάτσε με, γιατί δεν δώσαμε την τώρα πώς θα ξεκινάμε. Τώρα δεν πειράζει. Τώρα να φτιάξει. Ανδρεάδης, φύγε τα παιδιά και φύγε να βρείτε την μπάλα, εσείς που παίξατε. Ψάξτε να βρείτε την μπάλα. Κύριε μπάλα! Εσείς τι θέλετε, τώρα κοίταξε. Τι να μιλώσω. Τι να βοηθήσω. Μήπως την πήρε μέσα ο διαιτητής γιατί με έριξε μου. Δώσε εδώ στο μπουφάλ μου πως τίποτα. Εγώ βλέπω 5 εδώ. Πώς γίνεται κάπου να χάμε μπάλα? Δεν ξέρω. Πού είναι η μπάλα? Τι έγινε? Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Έλληνα, πάνε πες τους όλοι να πάρουν τις στάντες και να έρθουν εδώ πέρα. Γρήγορα. Ηρεμία, ηρεμία Νικόλα. Μπράβο. Ηρεμία, θέσεις. Στα κενά, στα κενά. Ήρεμα Νάσο. Άντε ρε. Πάρα! Πάρε μπάσκος. Όχι ξανά. Μπράβο Στέλιο, σοβαρά. Δες τον. Μάικ, με το αριστερό σου έχεις την μπάλα στο αριστερό. Μπράβο ρε Σιμώ. Μπράβο. Μπράβο Σιμώ. Τι τους κάνεις? Μπράβο ρε Σιμώ. Μπράβο. Κύριε κάμεραμάν. Μπράβο! Ρε ντούπι. Τους έχουμε. Μην μιλάς. Μην μιλάς. Κάτσε τα. Βγάλε μπάλα έξω. Νικόλα, πάνε κοντά. Όχι, μόλις ξεκινήσει. Τι έπαθε τώρα? Περνάς καλά. Θέλω αυτοί που είστε για να μπείτε να ξεχωρίσετε λίγο τους άλλους για να μην μπερδεύετε. Δεν αναγκαστείτε κάτω, απλά ελάτε πιο εδώ, αυτοί που είστε στο ίδιο. Ετοιμότητα, ετοιμότητα όλοι οι παίκτες. Κοιτάμε πλάτες. Ρόιδος, Ρόιδος, μη σου φύγει. Ανέβα ντούπι. Κάτω Σίμω! Πρέπει να είναι εκεί να βλέπει το μάτς. Μπράβο, έλα μπάσκος, πήγε. Τελειώνει, Έλα Αγγέλε, σπάσε. Πλάτες όλοι. Ανοιχτά, ανοιχτά, τι έχουμε πει. Μην είστε πάνω στη γραμμή. Ό,τι άστονα το πεις. Έλα μπάσκος. Ρόιδε, ξεμαρκαρίσου. Έλα μπάσκος. Εκεί Αράμπα, εκεί, εκεί. Πάμε Μιλίδη. Πάμε του Καραγιάννη μέσα. Τη μεγάλη τώρα, προσοχή. Μπράβο.
Ρόιδε εσύ. Μπαμπούρι, μπαμπούρι. Έλα αριστερά, έλα αριστερά. Ανέβα, ανέβα. Ας το κλείνει. Ντούπι εσύ. Βασικά, αυτογκόλ. Και εγώ 17. Γιώργη, κάτσε μέσα στην περιοχή. Με δύναμη. Δρακούλης να πάρουν θέση. Μιληδί. Όχι εκεί. Πάνε, πάνε. Λάζαρος! Μπράβο! Μπράβο! Άγια μαμά. Κύριε να πιούμε νερό. Πάρ' το καφέ από ένα άλλο. Κλείσε μέσα, κλείσε! Πάλι! Προσοχή, προσοχή τώρα την πλάτη μας. Μπράβο Σίμω. Πας, πας, κάτα, πας! Μπράβο, μπράβο Ρόιδος, μπράβο Ρόιδος. Μοίρασε. Ρόιδος κατέβα, κατέβα. Σε μαρκαρίσου. Μιληδί, Μιληδί στο 6. Στο 6. Ανέβα, ανέβα! Μήπως βγήκε έξω, μήπως την πήρε προπονητής. Δημό, επαφές. Πάρε τα. Ακολούθα απλά, ακολούθα, ακολούθα. Μπράβο, Ραζάνη! Μπράβο! Έλα, πίσω! Μιλήστε, μιλήστε. Δημήτρη! Δημήτρη! Πιες μέσα, ο Μίκος πάλι και πήγε το Μία! Κι άλλο! Ακολούθα, Τούπη, ακολούθα, ακολούθα. Κάτω να πάει παράλληλα. Μπράβο, Σίμω. Ανεβείτε, ανεβείτε, κυλμί, κυλμί. Προσέχουμε πλάτες, Δρακούλης δεξιά. Σίμω πλάτη σου, Σίμω. Πάμε, πάμε, κόκκινε! Τσόντας, τσόντας! Άντε και εγώ προείδεψε! Πάμε, πάμε Μάκη, μη μιλάτε! Έξω Μάκη, μπράβο, πάμε Μάκη! Προείδης μες! Σίμω, Σίμω, γιατί πας με τη μία. Κάλε Μάκη! Και επίσης βάζεις την μπάλα παράλληλα. Πάνε πρόσωπο με πρόσωπο. Αφού θες να κάνεις την τρίπλα, πρόσωπο με πρόσωπο. Κλείσε τώρα. Έλα, έλα πίσω. Έλα πίσω. Μάκη στη γραμμή ζήτα! Έλα, πιες, πιες! Ακολούθα Μιχάλη, ωραία. Πάσα τώρα, μπράβο! Πάμε! Χρήστο, άνοιξε! Χρήστο! Ανέβα, μόνο πήσε! Γύρεμα Χιλμή, πρόθυσε Χιλμή. Μπράβο. Ζήτα, ζήτα Σίμω, ζήτα. Άντε! Άντε λίγο πάτε τα πόδια! Σίμω, Πας πίσω! ζήτα Τα το. πόδια! Μπαμπούρης. Κύριε και κύριε. Κύριε. Θέλω απευθείας στη Μαρία. Ό,τι πει ο διαιτητής, Νικόλα. Τώρα έτσι δεν το ξέρουν αυτό και πάει κατευθείαν. Κατευθείαν να κάνει μπουμάρι. Κύριε, στο κάνει, μπορεί να βρει.
Τα 3 ου. Άντε λίγο σώρεψε. Μιλάω, έλα. Παίρνα. Μιλίδης, έλα. Άγγελε, φύγε. Θυμάστε όχι στους φίλους μας, άντε. Παίκτες, μόνος του είναι στο κέντρο. Του πριν. Ξανά, πάρε. Και απέναντι. Πάνε Πιλάλ, εσύ. Μπράβο, έλα μία. Μπράβο, έλα Επάτσιος. Πάρε. Μπάλα. Κάνε βολή. Πάρε. Βολή. Είτε. Coach. Απαγορεύονται. Και μία. Παίρνε Άγγελε. Πάμε. Άντε Άγγελε, παίρνε απέναντι. Έλα τώρα. Άντε Ρόιδος. Δεν φάγατε ρε σήμερα ρε. Πάνε Αράμπα. Πάνε Πιλάλ. Ευαγγέλης. Ξανά. Ακολούθα Πιλάλ, ακολούθα. Κωνσταντίνε. Ρόιδος. Πού σου είπα είναι το εξάρι. Γιατί να πας. Έτοιμο. Και μία φύγε Άγγελε. Πάλι. Δυνατά. Λοιπόν. Πάμε. Πάμε. Yes. Άντε Μάκη. Ένα Πάτσιος. Μάκη. Γύρνα Σίμω. Πάμε. Πάλα. Καλό. Πάλα, έλα Γιορτάνη. Άλεξ τώρα, φυγόρι. Μπράβο. Καρά. Πέραντι ο Χρήστος. Μπούρς, κάπου. Μπούρς. Βλέπουμε. Πάμε Χρήστο. Άντε πάμε. Παίξω. Πάλι. Παίξε. Όπα λίγο αλλαγή. Ρόιδος. Ροίδης, Έλα. Πάμε Σαμός. Πιο πάνω Γιώργη. Είναι ο Ντίνος εδώ, πιο πάνω. Πάμε. Μπροστά. Έτσι, πήγαινε. Πήγε Άγγελε, μπράβο. Έτσι Άγγελε, τώρα. Πήγαινε. Μπράβο Άγγελε. Δεν πειράζει. Μπράβο. Έλα. Στρατή. Μάκη. Τάρι θα πεις. Κάρα. Ξάρι θα πεις. Σάφης. Καλά. Ροήνης από βόλεμε. Δεξιά. Πάλι πήγαινε. Πάρε Γιορδάνη εσύ. Μπράβο του Πιόλο, του Πιόλο. Μπράβο του Πιόλο. Κάτα. Αυτό το offside ρε. Ο offside που είναι το θέμα. Μία. Εσύ την ώρα Φάνο. Αυτός ο Βρακούλης. Ο Μάκης πάντα ανεβείτε. Έλα Άγγελε, μία. Εσύ μου, στα έξω κάτω. Άντε ρε Άγγελε. Πλάτη. Τώρα, παίξε δίπλα Μάκη. Μπράβο Γυρίκο. Πάμε Τίνο. Πάμε Ροίδη. Πατσιός. Ήρεμα. Μία μπροστά. Μπράβο, φύγε. Ανεβείτε. Αράμπα. Πάμε Μάκη. Δεν πειράζει, Νάσο! Αράμπα, έλα. Έλα Άγγελε. Μπιλάλ, πάνε δεξιά, Δρακούλης, έλα. Άρα μια κυρία Φορτίδη που μου δώσει το μέσα στο... Κόψε λίγο από εκεί βλέπει.
Μπάλα, μπάλα, μπάσκετ! Έλα Χριστό, βάλε! Καλά, άντε! Εύκολα λάθη κάνουμε! Χριστό! Μινή, τέλος η φάση! Τα ρε πιο γρήγορα ρε! Ανέβα τώρα μόνος, ανέβα! Παίξε! Έλα ρε, άντε ροήθη! Ναι, γύρνα! Μέσα, Σάρα! Καλά είσαι, Κόδο ρε! Στο δεξιά έλα! Πρόσχε Κώστα! Ρε Βαλκάνης! Παίξε! Μπάσκετ! Γρηγόρη, με τον Κάρα! Μπάλα! Κάτω ρε Θάνο! Κάτω, ψηλός είναι! Κόδο ρε! Μπάλα, μπάλα! Ζορτάνη! Κι άλλο, έλα μπάσκετ! Για άλλη κάνω. Έλα! Έξω! Άντε! Τελειώσαμε άλλο. Μπάλα, πάμε! Θα πάω να το μαζέψω. Πάμε! Πώς του γύρω ζουν, πού είναι ο Ζούνης? Πού είναι ο Δεν ξέρω. Πού πήγε ο κύριος Κώστας? Νομίζω στους άλλους. Δεν κάνω zoom, μόνο όπου πάει η μπάλα. Σιμό, έλα! Πάμε κόρνερ, έλα Χριστό! Τούπι! Μείνε Γιορδάνη! Παίρνω αριστερά! Μείνε Γιορδάνη! Ποιος είναι μπροστά? Μπράβο Παπ! Κοίτε, Νίκο! Χρυσάβης εξάρι! Στη φάση! Παίξε! Γιατί ρε Παπ βιάζεστε! Γιατί βιάζεστε ρε αριστερό! Άιντε! Αντώνη, έλα δεξιά! Μία Θάνο! Και μία! Πίσω! Πάνε! Μπράβο, ξανά! Μπράβο, πάμε γύρω! Έλα, όλο! Ένα στην μπάλα! Τώρα! Ρε Γυρίχο! Γιατί σου τάρισε! Μπάλα! Έλα Θάνο, μπράβο! Ξανά! Μπράβο! Πάμε, ανοίξτε! Γιάννη! Γρηγόρ! Δίνω, πήγαινε δεξιά! Μπράβο, πήγε! Έλα Θόδωρε, δώσε! Μπράβο Θόδωρε, μπράβο! Πάρε Νίκο, πάρε! Πάρε Νίκο! Μπράβο Θάνο, yes πάσα! Τι κάνετε! Παιδιά, έχει offside! Μακ, τραβήξου λίγο! Γιάννη, μπροστά εσύ, Χριστό! Γύρα Μιχάλη! Γιάννη μπροστά, Χριστό, κρες! Έξω, Γιάννη! Κλείσε, Δημήτρη! Μπράβο, αγόρι, έλα, Πίσω παίχτης! Πάσα! Μπάσκετ! Έλα δεξιά, φίλε! Μπράβο, ήρεμα! Ανεβείτε! Ο Λάζαρος! Ο Λάζαρος! Χριστό! Ανέβα από τα έξω, ρε! Γιώργη! Και μία! Πάμε, φύγει Γιάννη! Ήρεμα! Μπράβο! Δίνω, εσύ κάνε! Πάνε Μακ! Δημήτρη! Εκεί κάτσε! Πάπα! Πάμε out!
Δεν είστε καλά έτσι, ρε. Γιάννη, πήγαινε μπροστά, ρε. Μιχάλη, έλα. Έλα δεξιά και σταμάτα, coach. Το νου στην άμυνα. Μέχρι εκεί. Εσύ. Λεωνίδα. Περάστε την μπάλα μπροστά. Βαζέος. Κύριε, κάθοντα αυτοί δεν παίζουν και εμείς μας Μπάλα, πάρε, απέναντι. Ρε, πάνω, πέρα την μπάλα στο δική. Μπράβο, Χρυσάπης. Μπράβο, ρε, Νίκο. Έλα, Κωστή. Έλα, Κωστή. Πάρε, Εσύ. Ρώπτης την μπάλα. Που σπουρικάς. μία τώρα, έφυγε, Μπάτσιος φύγε. Μπράβο. Ξανά. Γυριχίδης. Μπράβο. Μοίραστο. Φύγε. Μπάλα, καθαρά. Μπράβο. Μπράβο, ρε Μακ. Μπράβο. Μοίρασε τώρα, μοίρασε. Εκεί που βλέπεις, το εύκολο. Πίσω πάσα. Μπράβο. Μία τώρα, έφυγε. Γυριχίδης. Περάσει. Ήρεμα, ήρεμα, ένας δεν άνοιξε. Μπάλα, Μπάτσιος. Πάμε Θάνο, έλα Θάνο. Έλα Θοδωρή. Μπράβο. Έλα Γιάννη Γιάννη. Μπιλάλ. Μπράβο. Μπράβο ρε Νίκο. Μπράβο. Μπιλάλ. Καλύτερο οδήγημα ρε εσύ. Πουσπουρικά. Πουσπού. Δώσ' του επιλογή. Έλα, δεν πειράζει, έλα. Έλα Γυριχίδης. Και εγώ ξεκινήσω. Επιστροφή, επιστροφή. Επιστροφή. Σε παίκτες. Γύρνα Χρυσάφης. Βάλτε την μπάλα μέσα αυτή τη στιγμή. Τραβάς μια και τη στέλνεις εκεί που είναι αιστεία. Τελειώνει η φάση. Τι θα γίνει τώρα, θα παίζει ο επίθετος στα γκολ. Έτσι σε μάθαμε. Θα κάνεις καβαλαίο την ώρα. Σήκω στα Πολύβη. Σήκω. Σήκω εδώ, άμα δεν θα ξαναβγείς, έλα. Σήκω. Άμα σε μπορέσει, ξαναβγείς. Προς τα πιο πίσω, έλα. Θα μαρκάρει κανείς. Μπράβο Αλέξανδρε, ξανά. Είτε, πάμε Μάκη, πάμε Μάκη. Μπράβο ρε Νικόλα, Είμαστε πάμε μέσα. πάνω. Πάμε. Είναι. Πάμε Λάζαρε. Μπράβο. Αμπρέου. Γρήγορα μπροστά. Πάσα. Αλλάξτε με τον Ανδρέου γρήγορα και κάντε σέντρα. Και κάντε σέντρα. Είστε κάτω ρε τώρα. Βίκτορ, τι ξέρεις τα πράγματα. Αγώνα έχουμε. Όλο, μήτα, όλο. Ρε Βαλκάνη. Και πάσα. Και πάσα. Μήχρονο έγινε. Μπράβο, πάμε γύρω. Κόλλα του. Μπράβο. Τώρα. Παίρνα. Πάρ' τους περάσεις όλους. Πάμε, πάμε. Εκεί που πας γίνεσαι. Ξανά, Στιβ, ξανά, μπράβο, ξανά. Έλα, με τα φίδεις, έλα, δώσε βοήθεια. Έλα, Μπάτσιος. Όχι στα τυφλά, ρε Κωστή μου. Ήρεμα. Μπράβο. Έλα, οδήγα. Μπάλα. Τέλειο. Βαζέος, δώσε στήριγμα. Ήρεμος. Έλα, στον Χριστό. Μπράβο. Ήρεμος. Μπάλα. Σωστό. Πάλι. Εσύ Γιώργη. Ρε. Για το εκατοστό τώρα. Πάμε. Έλα, μία. Κράζει το Θόδωρο την μπάλα, ρε. Μπράβο, έλα Μπάσκετ. Και μία Θόδωρε. Ξανά.
Πάμε! Μπράβο Νίκο, πάμε! Μπράβο! Έλα Ορέστη, έλα! Όχι έτσι, πλάγια! Πάλι πάνω! Μπράβο Ρέστη! Μπράβο! Πάρε Έλα Μπατσιός! Είναι! Πάμε! Άντε Αντώνη! Γυρίκο πιο μπροστά λίγο! Θόδωρα πιο δεξιά λίγο! Πάμε στην μπάλα Βαζέος, μπράβο! Ξανά! Πάνε Βαζέος! Μπράβο ρε Μακέδος! Όχι όλοι πίσω! Μπράβο, πάμε Νίκο! Σάβιτς, βγες! Μπράβο! Ρε μπατζάκι, Βγες! έγινε ημίχρονο. Όχι, τώρα σε δίνω. Μπράβο Νάσο! Δυνάμει να όχι όλοι πίσω, ένας θα βγει να πιέσει! Νάσο! Και Βαζέος! Πήγε! Μπράβο! Πάμε! 2-2 είστε. Πάνε στο γιατρό λίγο γόρι μου. Ποιος είναι? Δεν είσαι καλά. Πιο γρήγορα! Στο γήπεδο 3. Μπράβο Γυρικό! Έλα πάνω! Καλή πάσα ρε, πάμε! Κιλμή εσύ, μπράβο αγόρι μου! Μπράβο Κιλμή! Πάμε μία τώρα! Έλα Γυρικό! Έλα Γιάννη! Παίρνα! Καλά είσαι! Πίσω την μπάλα βλέπε! Μπορείς! Μπράβο! Πάρε μπροστά! Νίκο! Έλα! Μόνος! Παίρνα! Πάμε! Μπράβο Λάζαρε! Ακολούδα Χρυσάφη του Σοκορής, ακολούδα! Μπράβο! Μοιρασίδης! Τι είπα! Αλλαγή! Πάμε! Πάμε! Μπαταρία. Άντε Παπαπέτρου! Κύριε! Δεν μπορείς! Τάνο! Αν είσαι σίγουρος μίλα! Μπορεί να πάει την μπάλα 10 μέτρα ρε! Παίκτες! Προσοχή πρωτοδοκάρι και κινήσεις απ' έξω! Ακταφίδης δεύτερο! Δεν πήρατε μπροστά. Έχει πολύ μπαταρία. Μπράβο Νάσο! 4 λεπτά έχει ακόμα. Έχει. Αυτό ήταν το μικρό. Προπάνω τρελό. Μπιλάρ, το ρολόι δικό σου είναι. Όχι ψήφος, τον μαρκάρεις! Να παίξεις! Παίρνα! Έχουμε κι άλλο έτσι. Μια φορά δεν με πέρα. Μπράβο! Έτσι να Αυτοί που δεν παίζουν σηκωθούνε. Φύγε από εδώ. Όσοι δεν παίζετε, από εκεί. Ελάτε λίγο κοντά. Εσείς που δεν έχετε να κάτσετε. Είσαι προς το τέρμα! Το πρώτο πάρα πολύ Μόνος! Φάγαμε έναν γόρι. Όπως το φάγαμε, μετά έρθει και ένα δεύτερο. Έχει και τρομάνι. Κάπου εδώ είναι. Αυτό είναι το δικό μου, δεν είναι το δικό σου. Έχει και τρομάνι. Καλή χρήση. Δεν το έκανε αυτό. Λάτσαρε. Θες να πας στο γιατρό. Ελάτε εδώ. Μπείτε στο δεύτερο ημίχρονο. Σίγουρα. Θέλω να βλέπω παιδιά που Ακούτε μπαίνουν λίγο, μέσα και τα δίνουν όλα.
Κάνουμε το 100% της μεριάς τους. Ξέρω, έχετε την κούρασή σας. Έτσι έχουμε μάθει. Έχετε 25 λεπτά ακόμα. Αλλά εμείς έχουμε να πάρει δύο ανάσες να ξαναπαίξετε όλοι. Και δεν έχουμε άλλο παιχνίδια. Δώστε τα όλα σήμερα, πάρτε τους κασινούς σας, να πάτε να ξεκουράσετε και αύριο να παίξουν τα άλλα δύο ξεκουράσετε. Βάλτε λίγο τσαμπουκά. Δεν μπορεί να έρθει την μπάλα και να γυρνάω. Πήκα ο Νίκος είδες, 5 φορές πήρε την μπάλα, γιατί δεν φοβάται. Μάκη, δεν πατάμε, παίξεις, δεν σήμερα δεν πατάμε. Έχεις την μπάλα εδώ, του πας παράλληλα, βρέφος. Και σε λέω πάρ' το όλο, και εσύ εκεί που είσαι μετά την μπάλα πέρα. Και δεν μπορείς να έρχονταν και σε άλλο να πάμε. Πάμε να μπάλα κάτω και φύγεις στα μέσα. Εσύ κάνω πάρα. Αυτό δεν είναι. Άμα είναι να χάνουμε μια μπάλα μια μέρα, την κάτσαμε. Ελάτε τώρα, μιλάω!